Ας χρησιμοποιήσουμε σαν δείγμα τη Σχολή Αργυροχρυσοχοΐας Στεμνίτσας και ας παρακολουθήσουμε μια μικρή ανασκόπηση του προηγούμενου σχολικού έτους 2012-13. Σεπτέμβριος. Η σχολή ξεκινάει τη λειτουργία της με 47 εγγεγραμμένους μαθητές. Ενεργοί είναι οι 40. Οκτώβριος. 4 μαθήτριες της σχολής κερδίζουν αντίστοιχα το πρώτο, το δεύτερο και το τρίτο βραβείο, καθώς και το δεύτερο έπαινο σε διαγωνισμό σχεδίου κοσμήματος στη Θεσσαλονίκη. 3 μαθητές της σχολής προκρίνονται στους 8 σε διαγωνισμό κοσμήματος στο Μόναχο και εκθέτουν σε πανευρωπαϊκό επίπεδο σε μία από τις μεγαλύτερες εκθέσεις του είδους. Μαθητής του σχολείου κερδίζει το τρίτο βραβείο. Νοέμβριος. Οι μαθητές δημιουργούν εξ ολοκλήρου, όπως και κάθε χρόνο, το ημερολόγιο του 2013. Δεκέμβριος. Παρουσιάζονται τα έργα του πρώτου τετραμήνου σε έκθεση κοσμήματος στο κτίριο της σχολής. Ιανουάριος. Συμμετοχή της σχολής με δικό της περίπτερο στην Πανελλήνια Έκθεση Σύγχρονης Δημιουργίας στο ΜΕΚ. Μάρτιος. Συμμετοχή της σχολής στην Πανελλήνια Έκθεση Χρυσός Ασήμι σε κοινό περίπτερο με τις σχολές Κορυδαλού, Περιστερίου και Χαλανδρίου. Απρίλιος. Παρουσιάζονται τα έργα του δευτέρου τετραμήνου σε έκθεση κοσμήματος στο κτίριο της σχολής. Μάιος και Ιούνιος. Η σχολή διοργανώνει σε συνεργασία με το Δήμο Γορτινίας την πρώτη ιαρινή σύναξη αργυροχρυσοχώων, εξειδικευμένα σεμινάρια αργυροχρυσοχοΐας από καταξιωμένους τεχνίτες και επαγγελματίες του χώρου. Απευθύνεται σε κάθε μαθητή ή απόφοιτο οποιασδήποτε σχολής στην Ελλάδα. Είναι η πρώτη φορά που γίνεται κάτι τέτοιο, φιλοδοξεί όμως όχι μόνο να καθιερωθεί, αλλά και να σταθεί σε βάθος χρόνου σε πανευρωπαϊκό επίπεδο. Οι πρώτες επαφές γι' αυτό έχουν ήδη γίνει, ενώ από το βιντεοσκοπημένο υλικό ετοιμάζονται τα πρώτα e-learning βίντεο που θα στελεχώνουν μια διαδικτυακή πλατφόρμα ανοιχτή και προσβάσιμη σε όλους. Μήπως είναι λίγα? Ας προσπαθήσουμε λίγο παραπάνω. Η σχολή βρίσκεται σε έναν τόπο με αργυροχρυσοχοϊκή παράδοση 500 χρόνων. Είναι άρρηκτα συνδεδεμένη με την τοπική κοινωνία και αποτελεί κέντρο για το μεγαλύτερο μέρος της κοινωνικής, πολιτιστικής, οικονομικής και τουριστικής της ανάπτυξης. Συνεργάζεται άψογα με το Δήμο Γορτινίας στα αναπτυξιακά του προγράμματα και τον υποστηρίζει έμπρακτα στη δημιουργία του Μουσείου Αργυροχρυσοχοΐας που έχει ήδη εγκριθεί. Δημιουργεί σε συνεργασία με άλλους φορείς εργαστήριο αποφύτων με άμεση σύνδεση με την επαγγελματική αγορά. Για το εργαστήριο αυτό έχουν ήδη δαπανηθεί ποσά και αναμένεται να είναι έτοιμο τον Οκτώβριο. Πάλι είναι λίγα ή μήπως ως πολιτιστικά στοιχεία είναι περιττά? Ας προσθέσουμε λοιπόν λίγους μόνο αριθμούς, αφού τα μετράμε. Η σχολή λειτουργεί με 4 εκπαιδευτικούς και 1 καθαρίστρια. Έχει ετήσια λειτουργικά έξοδα έως 15.000 ευρώ. Για την επόμενη χρονιά έχει ήδη εγγράψει 25 νέους μαθητές. Οι 12 είναι ήδη πτυχιούχοι ΑΕΗ ή ΤΕΗ. Μπορεί και να υπάρχουν σχολές που όντως υπολειτουργούν, δεν τις θεραπεύσατε ποτέ. Σίγουρα πάντως υπάρχουν δεκάδες σχολές που λειτουργούν υποδειγματικά, που είναι υγιέστατες και δεν χρειάζονται ευθανασία. Που κάνουν πράξη το διευρυμένο σχολείο που λέτε ότι ονειρεύεστε, που υλοποιούν τη διαβίου μάθηση, που παράγουν έργο και όχι ανέργους, που τώρα κλείνουν. Αυτό το βίντεο δεν αφορά μόνο τις ΕΠΑΣ και την εκπαίδευση. Αφορά την πράξη της κατάργησης γενικά και προσπαθεί να αποδείξει ότι η ολοκληρωτική κατάργηση οποιοδήποτε κλάδου ή φορέα δεν αποτελεί λύση. Αποτελεί αιστεία μεγαλύτερου προβλήματος από αυτό που δεν έλυσε και είναι και κάτι ακόμα χειρότερο. Είναι ο παράλληλος θάνατος σε οτιδήποτε καλό υπάρχει ακόμα σε αυτή τη χώρα.